Γιατρέ, υπάρχει δωρεά οαρίων όπως δωρεά σπέρματος? Ναι, η δωρεά οαρίων είναι μια πρακτική που την εφαρμόζουμε σε γυναίκες οι οποίες είτε έχουν μικρό, να το πούμε έτσι, απόθεμα οαρίων, είτε τα οάρια που έχουν δεν είναι καλής ποιότητας. Γενικά είναι μια πρακτική που βοηθάει πάρα πολύ ζευγάρια που έχουν πρόβλημα υπογονιμότητας. Η δωρεά θα είναι ανώνυμη? Ναι, οι κανόνες σχετικά με την ανωνυμία είναι πολύ αυστηροί. Τόσο για το ζευγάρι, όσο και για τη δότρια. Καμία πληροφορία δεν θα δοθεί σε εσάς για τη δότρια, καμία πληροφορία δεν θα δοθεί στη δότρια για εσάς. Ωστόσο, να τονίσω εδώ ότι πολύ αυστηρά είναι και τα πρωτόκολλα επιλογής για τη δότρια, αλλά και για τα οάρια. Η δότρια θα υποβληθεί σε εξετάσεις που ορίζουν επακριβώς τα πρωτόκολλα. Και μην ξεχνάς, η φύση σε έκανε υπέροχη. Γεια σου για σένα.